Τοποθέτηση συστημάτων παρακολούθησης και προστασίας του σπιτιού σας με κάμερες ασφαλείας. Αποτροπή διαρρήξεων. Η ορατή παρουσία καμερών ασφαλείας μπορεί να αποτρέψει τους επίδοξους κλέφτες. Μπορείτε να παρακολουθείτε την περιουσία σας από οπουδήποτε, οποτεδήποτε, μέσω smartphone ή υπολογιστή. Μπορείτε να παρακολουθείτε τα παιδιά σας και να βεβαιωθείτε ότι είναι ασφαλή. Μπορείτε να παρακολουθείτε γκαράζ, αυλές ή άλλα σημεία που θεωρείτε ευάλωτα. Η τοποθέτηση καμερών ασφαλείας σε ιδιωτικό χώρο είναι νόμιμη, εφόσον οι κάμερες λαμβάνουν εικόνα μόνο από τον ιδιωτικό σας χώρο. Απαγορεύεται η λήψη εικόνας από κοινόχρηστους χώρους, όπως πεζοδρόμια ή γειτονικές ιδιοκτησίες. Συνιστάται η ενημέρωση των γειτόνων σας για την ύπαρξη καμερών ασφαλείας.